Είσαι τρελή. Μην τολμήσεις να ξανασηκώσεις το χέρι σου πάνω μου. Δεν έχεις να πας πουθενά αν δεν πούμε τα πράγματα με το όνομά τους. Πιστεύεις ότι αυτό το χαστούκι ήταν άδικο? Ότι πόνεσαι άδικα? Θέλεις μήπως να συγκρίνουμε το κακό που έχει κάνει μία στην άλλη για να δούμε ποιος είναι πραγματικά ο κακός της υπόθεσης? Μαρά, δεν είχα καμία πρόθεση να σε πληγώσω. Κι εγώ και ο Άρης δεν σκεφτήκαμε πολλά. Ήταν μια δύσκολη κατάσταση και τώρα έληξε. Ναι. Και ξέρω, εσύ διάλεξες τον Παύλο και ο Άρης διάλεξε εμένα. Και τώρα δηλαδή τι? Θα κυκλοφορούμε όλοι εδώ μέσα σαν να μην έχει γίνει τίποτα? Με προσβάλλει αυτή η κατάσταση, το καταλαβαίνεις? Με τρελαίνει. Όλο αυτόν τον καιρό τα ανέχτηκα όλα αυτά εξαιτίας του παιδιού. Που ήταν ένα λάθος. Και φυσικά υποτίθεται ότι εσύ δεν ήσουν εγκόμενα του άντρα μου. Μη με λες έτσι. Α, θύχτηκες. Μάλιστα. Πώς θες να σε λέω, μήπως τον έρωτα της ζωής του? Μαρίνα, δεν έχει κανένα νόημα αυτό, αλήθεια, μην το συζητήσουμε άλλο. Πας καλά, κορίτσι μου. Είσαι χαζή, μου το παριστάνεις. Δεν το βλέπεις ότι δεν χωράμε εδώ μέσα. Σήκω και φύγε, πάρε την άδειά σου και πήγαινε σπίτι σου να γεννήσεις και να μεγαλώσεις το παιδί σου. Δεν φτάνει που θα πρέπει να το ανέχομαι κι αυτό. Πρέπει να σε τρώω και στη μάπα όλη μέρα στην εταιρεία. Το πότε θα πάρω την άδειά μου θα το πω εγώ. Γιατί? Γιατί εδώ μέσα έχω πλέον κι εγώ δικαιώματα. Μην ξεχνάς ότι οι μετοχές του Μάρκου περνάνε σε εμένα. Δεν πρόκειται να χάσω ούτε τη ζωή μου, ούτε τα όνειρά μου, ούτε τη δουλειά μου για κανέναν. Και για πρώτη και τελευταία φορά σου λέω ότι δεν πρόκειται να μιλήσω το χαστούκι που μου έριξες. Αλλά από εδώ και μπρος πρόσεχε και πώς μου μιλάς και πώς μου φέρεσαι. Δηλαδή, η κόρη μας ξέρει ήδη ότι...